Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου μετά από πολύ καιρό αποχής που δεν έκανα βίντεο. Όπως βλέπετε είναι και διαφορετικό το background και αυτό γιατί δεν βρίσκομαι στη Θεσσαλονίκη. Είμαι στην Τήλο για δουλειές. Από εδώ και πέρα ελπίζω ότι θα είμαι συνεπής στα βιντεάκια της Παρασκευής. Δεν είχα και τον εξοπλισμό μου τόσο καιρό, τώρα ήρθε. Οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε τα βιντεάκια και σήμερα αποφάσισα να σας μιλήσω για ένα θέμα το οποίο βασάνιζε πάρα πολύ κόσμο, αλλά τώρα και λόγω των αντισηπτικών βασανίζει ακόμα περισσότερο κόσμο και αυτό το θέμα είναι το έκζεμα και γενικότερα η ξηροδερμία. Η ξηροδερμία πολλές φορές καταλήγει σε έκζεμα ή παραμένει ξηροδερμία. Και τώρα λόγω του αλατιού της θάλασσας για πολλούς ανθρώπους επιδεινώνεται η κατάσταση. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με το βιντεάκι. Εγώ πρώτη φορά έβγαλα έκζεμα πριν 5-6 χρόνια περίπου. Στην αρχή ξεκίνησε με ξηροδερμία και σιγά σιγά όσο περνούσε ο καιρός αυξανότανε, γινόταν όλο και πιο έντονο. Σύμφωνα με τους γιατρούς, γιατί πήγα σε πάρα πολλούς γιατρούς, σχεδόν σε όλους τους γιατρούς της Θεσσαλονίκης και των περιχώρων, είχα αυτοάνωσο νομισματοειδές έκζεμα. Δοκίμασα πάρα πολλές θεραπείες ιατρικές. Δεν έβλεπα βελτίωση, ίσα ίσα γινόμουν όλο και χειρότερα. Πήρα πάρα πολύ μεγάλες ποσότητες κορτιζόνης και κατέληξα να έχω έκζεμα από την κορφή μέχρι τα νύχια. Όλα αυτά σας τα λέω για να καταλάβετε πώς κατέληξα σε αυτά που θα σας πω ότι με βοήθησαν, κάνουν δουλειά. Πλέον το έκζεμα μόνο εγώ το ξέρω ότι υπάρχει, διότι είναι αυτοάνωσο, δεν μπορεί να εξαφανιστεί και να μην ξαναβγεί. Και επίσης έχω καταφέρει να καταπολεμήσω και την ελάχιστη ξηροδερμία που μπορεί να βγάλω αναπεριόδους. Θα σας πω κάποιες συμβουλές γενικότερες και στη συνέχεια θα σας πω και για κάποια προϊόντα που βοηθάνε πάρα πολύ. Φυσικά αν έχετε έκζεμα οφείλω να σας πω να επισκεφθείτε δερματολόγο. Εμένα δεν μου δώσαν κάποια θεραπεία που να με βοήθησε, αν και έχω κρατήσει κάποιες συμβουλές που μου δώσανε. Παρ' όλα αυτά πρέπει να σας πω να πάτε σε δερματολόγο και αυτά που θα σας πω εγώ είναι απλά μία προσωπική εμπειρία κάποιου που το πέρασε. Αφού λοιπόν είχα ένα πολύ μεγάλο ταξίδι από δερματολόγο σε δερματολόγο και από θεραπεία σε θεραπεία και αφού είχα πάρει πάρα πολύ κορτιζόνη, πάρα πολλά αντισταμινικά, είχα κάνει διαφόρων ειδών άλατα, διαφόρων ειδών λάσπες θεραπευτικές, όχι τέτοιου είδους θεραπείες, όχι άλλες θεραπείες, όχι σκευάσματα σε φαρμακεία. Τελικά, αφού είχα γίνει χάλια, για να μην πω τίποτα άλλο, κατέληξα στο μοναδικό πράγμα που δεν είχα δοκιμάσει μέχρι τότε. Και αυτό γιατί έπρεπε να κόψω τον καφέ. Και αυτή η θεραπεία είναι η ομοιοπαθητική. Όταν αποφάσισα να κάνω ομοιοπαθητική, γιατί δεν μου είχε μείνει τίποτα άλλο να κάνω, έφυγε το 80% του εκζέματος, χωρίς να υπερβάλλω, τις πρώτες 2 εβδομάδες. Η θεραπεία, για όσους δεν γνωρίζουν τι είναι η ομοιοπαθητική, κρατάει αρκετό καιρό, ανάλογα από το τι πρόβλημα έχει ο καθένας. Μπορεί να είναι 6 μήνες, μπορεί να είναι 1 χρόνος, ανάλογα. Εγώ έκανα 6μηνη θεραπεία. Είναι μία θεραπεία όπου σου δίνουν ένα χαπάκι φυτικό που παίρνεις κάθε μέρα. Το χαπάκι αυτό βελτιώνει γενικότερα τον οργανισμό σου. Εγώ νόμιζα ότι θα έχω μεγάλο πρόβλημα με την έλλειψη καφέ, όμως με βοηθούσε να κάνω πιο ποιοτικό ύπνο και ξυπνούσα όχι όπως τώρα που πίνω καφέ που αν δεν πιω δεν ανοίγει το μάτι μου. Ξυπνούσα φρέσκια, ξυπνούσα με ενέργεια και με βοήθησε και σε κάποια άλλα μικροπροβληματάκια που αντιμετώπιζα.
Θεωρώ ότι γενικώς βοηθάει σε πολλά, όμως επειδή δεν θέλουν όλοι οι άνθρωποι να κάνουν ομοιοπαθητική ή και δεν μπορούν λόγω οικονομικού, διότι δεν είναι φτηνή η θεραπεία, η πρώτη επίσκεψη στον ομοιοπαθητικό συνήθως είναι 50 με 80 ευρώ ανάλογα, και οι επόμενες επισκέψεις είναι 40 με 60 ευρώ και συνήθως πρέπει να πηγαίνεις κάθε μήνα. Εγώ φυσικά δεν πήγαινα κάθε μήνα γιατί δεν άλλαζε η θεραπεία, απλά συνέχιζα να παίρνω τα ίδια χάπια. Τώρα, πέρα από την ομοιοπαθητική, με βοήθησε πάρα πολύ, και αυτό ήταν συμβουλή γιατρού, να πλένω τα ρούχα μου. Έκοψα όλα τα απορρυπαντικά, τα συνηθισμένα απορρυπαντικά και τα μαλακτικά, και έπλαινα τα ρούχα μου με το αρκάδι. Το αρκάδι είναι ένα απορρυπαντικό που χρησιμοποιούμε συνήθως για να πλένουμε τα βρεφικά ρούχα, οπότε είναι πάρα πολύ αγνό, δεν ερεθίζει το δέρμα και με βοήθησε πάρα πολύ. Βέβαια τα ρούχα που φοράμε, αν έχουμε έξεμα, πρέπει να είναι βαμβακερά. Να μην είναι τζιν, να μην είναι πολύ σφιχτά, να αποφεύγουμε τα συνθετικά υφάσματα. Επίσης, δεν θα πρέπει να έρχεστε σε επαφή με διάφορα απορρυπαντικά, και όταν λέω απορρυπαντικά δεν εννοώ μόνο καθαριστικά του σπιτιού, χλωρίνες και απορρυπαντικά πλυντηρίου, αλλά εννοώ και τα απορρυπαντικά των πιάτων. Ας πούμε, το φέρι είναι το πιο ισχυρό απορρυπαντικό. Αν το χρησιμοποιήσω χωρίς γάντια θα βγάλω με τη μία έξεμα. Το άβα είναι λίγο πιο ήπιο, όμως πάντα βάζω γάντια πολλαπλών χρήσεων για να προστατέψω τα χέρια μου. Επίσης πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ το απορρυπαντικό που έχετε, μάλλον όχι το απορρυπαντικό, το σαπούνι που έχετε για τα χέρια. Το ιδανικό, σύμφωνα με τους γιατρούς και το επιβεβαίωσα και εγώ από την προσωπική μου εμπειρία, είναι το λευκό σαπούνι, το καραβάκι. Είναι ό,τι πιο αγνό μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, και αν μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για το σώμα, ακόμα καλύτερα. Επίσης αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για να πλένετε τα πινέλα σας, τα πινέλα του μακιγιάζ. Πέρα όμως από το καραβάκι, καλό είναι να χρησιμοποιείτε ένα κρεμοσάπουνο όσο γίνεται πιο ήπιο. Τώρα λόγω κορονοϊού οι περισσότεροι από ό,τι ακούω χρησιμοποιούν Dettol, όμως είναι πάρα πολύ ισχυρό. Καλό είναι ένα Palmolive, ένα που να είναι έτσι, να έχει μέλι, να έχει aloe vera, να είναι λίγο πιο ήπιο με τα χέρια. Αν θέλετε να κάνετε απολύμανση, μπορείτε να βάζετε αντισηπτικό, να περιμένετε κάποια λεπτά για να δράσει και μετά να ξεπλένετε τα χέρια με ένα ήπιο κρεμοσάπουνο. Γιατί αν μείνει πάρα πολύ το αντισηπτικό στα χέρια και τα χέρια σας έχουν τάση για ξηροδερμία και έξεμα, κάηκαν, πάει. Τώρα, πέρα από αυτά τα γενικά που βοηθάνε και προστατεύουν τα χέρια, θα σας δείξω μία κρέμα η οποία με βοήθησε πάρα πολύ με το έξεμα και την ξηροδερμία. Την έμαθα όταν έκανα τη θεραπεία για την ακμή και σας την έχω αναφέρει στο βιντεάκι για την ακμή, απλά είχα τη συσκευασία στην Τήλο, οπότε ευκαιρία τώρα να σας τη δείξω. Είναι αυτή εδώ της Uriage, η Barrier. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στο πρόσωπο και στα χείλια και στο υπόλοιπο σώμα, παντού. Είναι τρομερά αναπλαστική και ενυδατική. Μία άλλη κρέμα η οποία πραγματικά με έσωσε με το έξεμα, αν βγάλω έξεμα τη μία μέρα και βάλω το βράδυ αυτή την κρέμα, την άλλη μέρα έχει φύγει το έξεμα. Όμως σας την προτείνω με μία επιφύλαξη. Καλό είναι να ρωτήσετε το φαρμακοποιό ή το δερματολόγο σας, για το μοναδικό λόγο ότι έχει μέσα κορτιζόνη και δεν θεωρείται καλλυντικό προϊόν. Θεωρείται φαρμακευτικό, οπότε ας μην πάρω την ευθύνη. Ρωτήστε πρώτα φαρμακοποιό ή δερματολόγο. Λέγεται Ελοσόν. Είναι αυτή εδώ, είναι
πολύ οικονομική και πάρα πολύ αποτελεσματική. Το ιδανικό είναι όμως να τη βάζετε το βράδυ, γιατί δεν κάνει να μας βλέπει ο ήλιος όταν έχουμε κορτιζόνη στο δέρμα μας. Και αν υπάρχει περίπτωση εγκυμοσύνης ή θυλασμού, έχω την εντύπωση ότι δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιείτε κορτιζόνη. Γι' αυτό το λόγο καλό είναι να ρωτήσετε το γιατρό σας πρώτα. Ένα άλλο προϊόν το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ στη φαγούρα, γιατί δεν είχα μαζί μου την Ελοσόν ή Ελοκόν, δεν είμαι σίγουρη πώς προφέρεται, και δεν ήξερα τι να βάλω για τη φαγούρα. Με είχε πιάσει στα πόδια μία έξαρση, τι να βάλω, δεν είχα κάτι πολύ ισχυρό μαζί μου και πιάνω της The Ordinary το Squalane. Λέω ενυδατικό είναι, θα με βοηθήσει, δεν μπορεί. Και παιδιά, έφυγε η φαγούρα. Ήταν απίστευτο. Οι πληγές που είχαν δημιουργηθεί, γιατί είχα ξύσει αρκετά τα σημεία που με έξυναν, έφυγαν πάρα πολύ γρήγορα. Είδα τεράστια διαφορά, δεν το περίμενα. Ήταν μια έκπληξη, μια ανακάλυψη. Οπότε δοκιμάστε το, αν τυχόν φτάσετε στο σημείο να σας πιάσει φαγούρα από την πολυξηροδερμία ή από το έξαιμα. Αν έχετε στο σπίτι σας Squalane, δοκιμάστε το, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Γενικότερα, αν υπάρχει περίπτωση ξηροδερμίας, καλό είναι και τα σαμπουάν μας και τα φρολουτρά μας να είναι πάρα πολύ ήπια, με ουδέτερο pH. Εγώ χρησιμοποιώ, όταν το δέρμα μου είναι τόσο ευαίσθητο, της Natura Siberica που σας έδειξε στο προηγούμενο βιντεάκι με τα φυτικά καλλυντικά ή κάποιας άλλης φυτικής εταιρείας. Αποφεύγω να πάρω του σούπερ μάρκετ, γιατί είναι πιο χημικά στη σύνθεσή τους, έχουν αρώματα, κάποια προϊόντα έχουν υνόπνευμα και όλα αυτά ερεθίζουν πάρα πολύ το δέρμα. Επίσης καλό είναι να χρησιμοποιείτε ενυδατικές σώματος, αρκετά πλούσιες, body butter αντί για body lotion. Και όσον αφορά την ξηροδερμία του τριχωτού της κεφαλής, θα σας προτείνω ένα σαμπουάν το οποίο σε όποιον το έχω προτείνει με έχει χίλιο ευχαριστήσει. Είναι της Apivita, θα σας το βάλω κάπου εδώ σε εικόνα, γιατί το έχω στη Θεσσαλονίκη. Όπως καταλαβαίνετε, μισά προϊόντα στη Θεσσαλονίκη, μισά στην Τήλο, μέχρι να φύγω από την Τήλο και να τα έχω όλα μαζί και να μπορώ να σας τα δείξω. Είναι πάρα πολύ καλό σαμπουάν, για όσους έχουν ξηροδερμία θα δείτε διαφορά, πιστεύω, από την πρώτη φορά. Σίγουρα αν το έξαιμα που έχετε είναι αυτοάνωσο, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο η ψυχολογία που έχετε. Όσο πιο καλή ψυχολογία, τόσο το έξαιμα μένει σε μια ήπια κατάσταση, και όσο στεναχωριόμαστε, αγχωνόμαστε και στρεσάρεται ο οργανισμός μας, τόσο αυτό επιδεινώνεται. Οπότε καλό είναι να μένουμε ζεν, στο μέτρο του δυνατού φυσικά. Αν δεν είναι αυτοάνωσο το έξαιμα, αλλά είναι λόγω ξηροδερμίας, λόγω αντισηπτικών και υνοπνευμάτων και απορρυπαντικών, καλό είναι να τα αποφεύγουμε. Ελπίζω να σας βοήθησα με όλες αυτές τις συμβουλές. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι άλλο σε σχέση με την ξηροδερμία ή το έξαιμα, γράψτε το μου από κάτω στα σχόλια. Επίσης γράψτε μου τι άλλα βιντεάκια θέλετε να δείτε σε αυτό το κανάλι και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!